Μία φορά και έναν καιρό ήταν ο Μπαρμπανίταρος και πήγαινε με την εγγονή του τη Φιδερέσα στο δάσος για να μαζέψουν μανιτάρια. Παππού, για δες, μία πεταλούδα είναι εκεί. Μπράβο παιδί μου, την έμαθες βλέπω. Πόσα χρώματα έχει η πεταλούδα στα φτερά της? Μαύρο. Τι μαύρο παιδί μου? Μαύρο. Ό,τι πω. Καλά παιδί μου, ό,τι πεις. Παππού, για δες, βρήκα ένα μανιτάρι. Τι χρώμα είναι? Τι είναι? Χρώμα. Τι χρώμα? Κόκκινο. Ωραία. Παππού. Έλα παιδί μου. Να το φάω? Όχι παιδί μου, είναι δηλητηριώδες. Καλά, το τρώω. Όχι, είναι δηλητηριώδες. Ό,τι πω. Καλά, ό,τι πεις. Μετά από 10 λεπτά. Παππού. Έλα. Πονάει η κοιλιά μου. Εγώ στο είπα. Δεν μου το είπες. Σου το είπα. Δεν μου το είπες. Μα το.